Seed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Η δημιουργία. Θα δούμε τι θα γίνει. Γιατί αυτό το seed το ψάξα εγώ και το έπαιξα και είχε πράγματα που ήταν λίγο περίεργα. Ωραία. Μπήκαμε. Να, παραβάζει εδώ και προχωράμε λίγο πιο πέρα. Α, όχι, περιμένετε, πήγαμε λάθος δρόμο. Ωραία. Ναι, ωραία, πάμε από εδώ και εδώ έχει ένα village. Να, ένα village. Ωραία. Και τώρα θα να δούμε αν έχει κάτι περίεργο. Oh my god. Πότε τρέχει νερό, Να, που τρέχει τώρα. Να, πώς έτρεξε, από πριν δεν υπήρχε. Ωραία, πάμε μέσα στη σπίτια. Εδώ δεν έχει chest. Νομίζω ότι αυτό εκεί έχει. Δεν έχει. Ωραία. Ωραία. Για να δω. Έχει κάτι εδώ. Ωραία. Ένα chest. Diamond. Ναι. Και diamonds. Πάρω και αυτά. Και τα μήλα. Τα φοράω. Ωραία. Πάμε πιο μετά ένα άλλο. Όμως πάμε να δούμε γιατί μου φαίνεται μικρό το village. Α, ναι, από εκεί. Λάθος. Πάμε από εδώ. Δούμε αν έχει άλλο village. Αν έχει μείνει κι άλλο. Έκανα σωστό. Έχει εδώ κι άλλα όμορφα σπιτάκια του village. Ωραία. Εδώ δεν έχει κάποιο chest. Ωραία. Πάμε πιο κάτω. Να δούμε αν έχει άλλο ένα σπίτι. Τι είναι αυτό? Καλά, τρελή τύχη. Πώς γίνεται να πήρε λάβα σε ένα village και δίπλα να έχει νερό? Πολύ περίεργο. Ωραία, φίλε. Οκ. Ρε, πώς καίγεται ένα σπίτι που δίπλα έχει νερό και έχει λάβα? Πώς? Ωραία, τώρα θα μπούμε σε μια σπηλιά. Δεν νομίζω ότι είναι καλή. Παναγία μου, τι ήχος ήταν. Δεν πιστεύω ότι είναι καλύτερα εγώ εκεί. Όμως εγώ λέω να πάω. Έχουμε λίγο. Ωραία, φίλε. Ένας βίλαμε στη σπηλιά θα κάνει. Περίμενε, oh my god. Περίμενε, δεν μου άρεσε αυτό.